Καλό μεσημέρι, καλημέρα. Είμαστε που βρισκόμαστε ακριβώς και καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Στην ταράτσα πιανού? Του παππού. Ποιος είναι ο παππούς? Ο Πάρης. Ο παππούς ο Παρής? Ναι. Και τι έχει ακριβώς αυτή η ταράτσα? Μια ψιστρά για να ψήνει σαρνί. Μια ψισταριά που ψήνει σαρνί? Η ψισταριά, αμάν, τι γιγάντιο αρνί είναι αυτό. Έλα λίγο να μας το περιγράψεις. Να και ο παππούς. Έλα, δάγκωσε λίγο και δεν θα πάρεις το κουκούτσι, δάγκωσε. Όχι. Έλα να δεις τι γλυκό είναι. Να δούμε τη θέα, όσο η Έλενα είναι να φάει ένα ωραίο φρουτάκι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη Θάσο, τις καμάρες. Συνεχίζουν οι καμάρες, αυτό είναι το κάστρο. Η υπόλοιπη καβάλα. Η τριανταφυλλιά του παππού. Και το αρνάκι. Και η Ελενίτσα, για χαιρέτα την κάμερα, να κάνουμε τελευταία λήψη. Έλα και λίγο να φανεί το φως. Αυτό είναι το αρνί. Μα αυτό δεν είναι αρνί, είναι δεινόσαυρος. Αμάν. Τι, πώς λέγεται, υπάρχει αρνοδεινόσαυρος που έκανε μπέ και γκρρ μαζί? Δεν υπάρχει. Εσείς που έχετε κάνει μελέτη στους δεινόσαυρους. Έλα, στείλε τα φυλάκια σου τότε. Να γίνει ένα ωραίο σύντομο βίντεο, να το στείλουμε στους υπόλοιπους. Φιλάκια, καλό Πάσχα!